άκουσα η τοποθέτησή σας, η Κύπρος θα ερημοποιηθεί. Όχι. Διότι κάθε 2-3 μήνες εμφανίζεται έναν άρθρο που λέει ότι ερημοποιείται η Κύπρος 4 βαθμούς. Κοιτάξτε, υπάρχουν κάποια, όσο γνωρίζω εγώ, υπάρχουν κάποια μοντέλα κλιματικά για την Κύπρο, τα οποία δεν είναι και πάρα πολύ αισιόδοξα. Βέβαια, μιλάνε για περαιτέρω αύξηση της θερμοκρασίας, είναι ήδη μια περιοχή πολύ ζεστή, για περαιτέρω μείωση των βροχοπτώσεων, που σημαίνει ότι ναι, θα υπάρξει, αναμένεται κανείς, αν όντως επιβεβαιωθούν αυτά τα μοντέλα, αναμένεται να υπάρξει μια σχετική μετατόπιση της Κύπρου προς λίγο πιο ξηρό περιβάλλον, αλλά μην περιμένουμε ερημοποίηση. Με αυτή την έννοια, νομίζω ότι οι δικές μας δράσεις, οι δράσεις δηλαδή ανάπτυξης που υιοθετούμε, επιδεινώνουν πολύ περισσότερο το πρόβλημα της ερημοποίησης και της καταστροφής βιοποικιλότητας από αυτό. Έτσι. Ναι, θέλουμε να παντού. Έχουμε γεμίσει δρόμους παντού, σπίτια παντού, όλες οι παραλίες είναι γεμάτες, τα ποτάμια είναι όλα κλεισμένα με φράγματα. Εντάξει, δεν θέλει κανείς να τα αλλάξει αυτά. Έτσι, μα δεν έχει εκπαιδευτεί ο κόσμος να σκέφτεται προς αυτή την κατεύθυνση. Και να εκπαιδευτεί δεν θέλει να τα αλλάξει. Εγώ σαν απλός άνθρωπος, δεν το βλέπω σαν βιολόγος, ακούω μια φορά τον χρόνο που λένε να σβήσουμε τα φώτα για μια ώρα και πραγματικά γελώ, δηλαδή ούτε καν προσπαθώ έτσι να μην εκφράσω. Τι σημαίνει να σβήσω τα φώτα για μια ώρα, τι επίπτωση, τι καταλαβαίνει ο απλός ο κόσμος όταν του δίνεις αυτή την οδηγία. Δηλαδή τι σημαίνει. Εντάξει, και εγώ γελώ μαζί σας, απλώς σκέφτομαι ότι πολλές φορές η ενέργεια που καταναλώνεται έτσι, και η επίπτωση που υπάρχει ας πούμε, στο περιβάλλον από τα ταξίδια με αεροπλάνα που κάνουν οι άνθρωποι που συνεδριάζουν για το περιβάλλον είναι πολύ μεγαλύτερη από το όφελος μιας ώρας. Πάντως από την αρχή μας ανοίξατε έτσι λίγο τα μάτια και το πνεύμα. Κάποια ερώτηση για το θέμα, παρακαλώ. Κύριε καθηγητά, δηλαδή εννοείται να μην λαμβάνουμε καθόλου υπόψη το θέμα τη αύξηση τη θερμοκρασία από το διοξείδιο του άνθρακα, ερχόμενα από στην πολιτική των βιομηχανικά αναπτυγμένων χωρών, όπως οι ΗΠΑ, που αυτή τη στιγμή προσπαθούν να αλλάξουν την νομοθεσία του για να βγουν από ορισμένες συνθήκες όπως του Κιώτο που έχουν υπογράψει και ότι λένε ότι αυτά τα πράγματα για την υπερθέρμανση του πλανήτη δεν ισχύουν. Εγώ δεν λέω τίποτα από όλα αυτά. Λέω ότι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Πρέπει να μελετήσουμε καλύτερα το φαινόμενο αυτό. Δεν το ξέρουμε καλά. Υπάρχουν πολλές αβεβαιότητες για το τι ακριβώς συμβαίνει με αυτό το φαινόμενο. Όμως, ξέρουμε πολύ καλά άλλα πράγματα που κάνουμε και κάνουν πολύ μεγαλύτερη ζημιά από όσοι υποθέτουμε ότι μπορεί να κάνει η κλιματική αλλαγή. Αυτό λέω. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε πραγματικά να είμαστε ευαίσθητοι και να κάνουμε πράγματα για την αντιμετώπιση της μείωσης της βιοποικιλότητας, έχουμε πράγματα να κάνουμε. Υπάρχουν πράγματα τα οποία ξέρουμε πολύ καλά ότι κάνουν τεράστια ζημιά στη βιοποικιλότητα. Και γι' αυτά δεν κάνουμε σχεδόν τίποτα. Έτσι, και στην ουσία συζητάμε μόνο για την κλιματική αλλαγή. Τα περισσότερα από αυτά συνεισφέρουν στην κλιματική αλλαγή. Όχι όλα. Η υπεραλήψη δεν συνεισφέρει. Η ρήπανση, η επέκταση των οικιστικών περιοχών, ο καταδημαρχισμός των για τη δημιουργία δρόμων, τα πλήστα, τα σοβαρά έχουν συνάδουν με την κλιματική αλλαγή και συνεισφέρουν στην κλιματική αλλαγή. Ναι, αλλά δεν είναι η κλιματική αλλαγή η οποία προκαλείται την απώλεια. Δηλαδή αυτά προκαλούν την απώλεια, τώρα κάποια από αυτά συνεισφέρουν, αλλά η υπεραλίευση, όπως είπα και πριν, και κάποιες τέτοιες δραστηριότητες δεν έχουν καμία σχέση με την. Υπάρχει κάποια εθνική στρατηγική λειτουργία για το θέμα του η οποία λαμβάνει υπόψη αυτά τις ανησυχίες που συζητούμε τώρα. Σίγουρα και αυτό είναι πολύ ενδιαφέροντα για τα στοιχεία που έδωσε ο κ. Σπετουράκη. Πολύ, πολύ. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Για την πρόβλεψη της θερμοκρασίας και τα μοντέλα, υπάρχει επιβεβαίωση, αν θέλετε, με βάση πραγματικά δεδομένα. Δηλαδή, τρέχει ένα μοντέλο, για παράδειγμα, μέχρι τα τελευταία 100 χρόνια και το σταματάμε στο 2000 και μετά βάζουμε αυτό το μοντέλο να τρέξει από το 2000 μέχρι το 2017 για να δούμε την πρόβλεψη που θα έκανε και το ελέγχουμε με βάση τις πραγματικές θερμοκρασίες. Και φαίνεται ότι αυτά τα μοντέλα επιβεβαιώνονται σε αρκετές περιπτώσεις. Υπάρχει κάτι ανάλογο με μοντέλα πρόβλεψης για τη συμπεριφορά ενός είδους? Υπάρχουν κάποιοι τρόποι να γίνει ένας έλεγχος των μοντέλων, τα validation που γίνονται, τα οποία όμως είναι εσωτερικά, έχουν σοβαρά προβλήματα συνέπειας. Δηλαδή, στην ουσία χρησιμοποιούν ένα μέρος των ίδιων των δεδομένων πάνω στα οποία βασίζεται η πρόβλεψη για να ελέγξουν την ίδια τους την πρόβλεψη. Σπανίως έχει κανείς τη δυνατότητα να ελέγξει τις προβλέψεις αυτές
στη φύση στο πεδίο έξω. Δηλαδή, κάνω μια πρόβλεψη εγώ για κάποιου οργανισμού, περιμένω 10 χρόνια, 15 χρόνια, 20 να δω έγινε αυτό που έχω προβλέψει ή όχι. Αυτό δεν το έχουμε σχεδόν πουθενά. Έτσι, έχουμε κάποιες εσωτερικές τεχνικές, τώρα είναι πολύ τεχνικό το θέμα για να το αναπτύξουμε εδώ πέρα. Υπάρχουν κάποιες διαδικασίες που υποτίθεται ότι κάνουν ένα τέτοιο έλεγχο, αλλά στην πραγματικότητα έχει πολύ σοβαρά προβλήματα επιστημολογικά αυτός ο τρόπος ελέγχου. Ναι. Ευχαριστούμε, Σπύρο. Θα ήθελα εγώ να θέσω κάτι πολύ απλοϊκό που το μαθαίνουμε στους μαθητές μας. Ότι η αύξηση του διοξιδίου του άνθρακος αυξάνει το ρυθμό της φωτοσύνθεσης. Στα διάφορα μοντέλα υπησέρχεται αυτή η σχέση, σε σχέση και με τη ρήμανση φυσικά. Είναι πολύ πιο περίπλοκο από αυτό. Δηλαδή, ναι, έτσι απλά μπορεί κανείς να πει ότι ναι, μεγαλύτερη θερμοκρασία, μεγαλύτερη ηλιοφάνεια, ίσως, αλλά όχι απαραίτητα, γιατί μπορεί να έχει μεγαλύτερη νέφωση, οπότε λόγω της εξάτμισης, άρα μπορεί να μειωθεί η φωτοσύνθεση κάπου, γιατί θα έχει λιγότερο φως που θα φτάνει στο έδαφος. Είναι τόσο περίπλοκο το φαινόμενο που και το τι σημαίνει αύξηση της φωτοσύνθεσης σε κάποιες περιπτώσεις, ειδικά σε θάλασσα, γιατί μην ξεχνάμε ότι το μεγαλύτερο ποσοστό σχεδόν της φωτοσύνθεσης γίνεται στη θάλασσα, έτσι και όχι στο οπότε πραγματικά εγώ σηκώνω τα χέρια ψηλά, δεν ξέρει κανείς να πει με σιγουριά τι μπορεί να σημαίνει η αύξηση της φωτοσύνθεσης, αν συμβεί. Παρακαλώ, κυρία. Θέλω να σας ρωτήσω για την ανύψωση της στάθμης των θαλασσών. Έχουμε κάποιες ενδείξεις για το πόσο κινδυνεύει η Κύπρος, με ποιο ρυθμό ανέρχεται η στάθμη, ποιες επαρχίες κινδυνεύουν περισσότερο. Κοιτάξτε, η άνοδος στάθμης των θαλασσών είναι ένα πρόβλημα εφόσον συνεχιστεί έτσι με τον ρυθμό που προβλέπετε, που αφορά κυρίως μικρά κράτη του Ειρηνικού, κάτι ατόλες που το μέσο ύψος είναι 1-2 μέτρα πάνω από τη θάλασσα. Γιατί η μέγιστη προβλεπόμενη άνοδος δεν ξεπερνά το 1-1,5 μέτρο για τα επόμενα 50 χρόνια περίπου. Άρα λοιπόν και να υλοποιηθεί αυτή η άνοδος, για την Κύπρο πιθανότατα να υπάρξουν κάποιες αλλαγές σε περιοχές όπως είναι το Ακροτήρι, κάποιες λιμνοθάλασσες, κάποιες τέτοιες. Τώρα γενικότερα η Κύπρος δεν έχει κάποιο πρόβλημα. Ίσως κάποιες λιμνοθάλασσες θα μπορούσαν να επηρεαστούν σε έναν βαθμό, αλλά οριακά. Δηλαδή δεν είναι. Κυρίως αφορά άλλα κράτη. Ακόμα μια τελευταία ερώτηση. Υπήρχε κάποιον άτομο. Είναι πίσω το λέτε. Ναι. Εγώ θα ήθελα να γιατί είχα διαβάσει ένα βιβλίο εκλεγέντες επιστήμης πρόσφατα για μια θεωρία που όταν προβοκήκε και μεγάλη ιδέα, αν δεν κάνω λάθος, θεωρία της γέας, που υποστήριζε ότι η σχέση ανάμεσα στα φυσικά φαινόμενα και τα καιρικά φαινόμενα και τους ζωντανούς οργανισμούς είναι αφίδρομη. Δηλαδή, όχι μόνο η γη επηρεάζει τις συμπεριφορές των οργανισμών όπως ξέρουμε και όπως μας δείξατε, αλλά και οι οργανισμοί μπορεί να επηρεάσει κάποιες συμπεριφορές των εισαγωγικών της γης με σκοπό να διατηρείται η ζωή. Δηλαδή, ποτέ οι συνθήκες δεν θα ξεφύγουν για να γίνεται μια απειλή της ζωής στον πλανήτη. Άρα υπάρχει μια ισορροπία, αφίδρομη. Ναι. Αναφέρεσαι στη θεωρία της γέας του Λάντζο, η οποία δεν θεωρείται σοβαρή από τους επιστήμονες, την επιστημονική κοινότητα. Είναι μια θεωρία λίγο μεταφυσική, λίγο. Πραγματικά οι επιστήμονες δεν θεωρούν σοβαρή θεωρία και δεν υπάρχει καμία ένδειξη ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα που προβλέπει η θεωρία. Τώρα, το να πει κανείς απλά ότι κάθε τι που κάνουμε επηρεάζει και άλλα πράγματα, ναι, αυτό συμβαίνει. Προφανώς είναι από τις πολύπλοκες οι σχέσεις που υπάρχουν ανάμεσα στους ζωντανούς οργανισμούς και στο βιωτικό τους περιβάλλον. Έτσι, είναι αρκετά περίπλοκα τα θέματα, αλλά δεν είναι ότι υπάρχει ένα σύστημα το οποίο αυτορυθμίζεται όπως είναι η θεωρία της γέας, δηλαδή ότι υπάρχει κάποια πρόνοια που θα σώσει το ένα ή θα σώσει το άλλο ή θα κάνει αυτό άμα κάνουμε εκείνο. Δεν γίνεται έτσι. Είναι πολύ περίπλοκα τα πράγματα, σίγουρα. Υπάρχουν πολύ περίπλοκες επιδράσεις από κάθε τι που κάνουμε, αλλά δεν δουλεύει σαν ένα έτσι, αυτορυθμιζόμενο σύστημα όπως προβλέπει η θεωρία της γέας. Η οποία δεν είναι καν θεωρία, είναι ένα παραμύθι. Καλό προθέσεων μεν, αλλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.